ως ιδιαίτερη ευλογία στη ζωή μου το ότι ορισμένα από τα παιδικά μου χρόνια τα έζησα στην προσφυγική συνοικία της ηρωικής και πανέμορφης πόλης της Νάουσας. Ο ενοριακός ναός του Αγίου Δημητρίου, μία μικρών διαστάσεων τρίκριτη βασιλική, ταπεινή και κατανυκτική, ήταν το επίκεντρο της εκκλησιαστικής μας ζωής. Κάθε φορά που βρισκόμουν στο ναό, γέμιζα με διαλογισμούς. Στους τοίχους, πάνω από τα στασίδια, έβλεπα διάφορες παλαιές εικόνες που η ενατένισή τους μου προξενούσε δέος και κατάνοιξη. Στο κάτω μέρος τους υπήρχαν διάφορες επιγραφές, παλαιότερες και νεότερες. Αργότερα, αντιλήφθηκα ότι υπομνημάτιζαν και εξέφραζαν με μοναδικό τρόπο την ιστορία ενός τμήματος της ρωμιοσύνης, του ελληνισμού του πόντου. Ποιος ξέρει άραγε από ποιες κρύπτες διασώθηκαν, πόσοι σαρικοφόροι γέροντες τις ασπάστηκαν, τι δράματα εκτυλίχθηκαν μπροστά τους μέχρι την εναπόθεσή τους στον ταπεινό Αϊδημήτρη της Νάουσας. Μπροστά τους έκαιγε ακίμητη καντήλα και προσευχόνταν σεβάσμιοι γέροντες και γερόντισσες. Ορισμένες φορές, κατά τη διάρκεια των λατρευτικών συνάξεων, πίστευα πως οι μορφές έβγαιναν από τα πλαίσια και καταλάμβαναν τα ορθοδοξότροπα σεμνοπρεπή στασίδια. Τόση νομιότητα και αρμονία συνέδε τους ανθρώπους που προσευχητικά τα κατήχαν με τις μορφές αυτές των εικόνων. Θεέ μου, αποθαμέν πως πορπατούν και φτάγνε λιτανίαν. Η γιαγιά μου, Ελένη Κοφίδου Σιαμανίδου, γεννήθηκε στην ενορία Σιαμανάντων της Κρόμνης το 1886. Γι' αυτό και η αγάπη της στον Άγιο Γεώργιο μεγάλη. «Αέριμ αγλίγορε πρόφθασον», αναφωνούσε τακτικά, προσφεύγοντας τις πρεσβείες του Αθροφόρου. Από την γενιά των Κοφιδαίων, ο πατέρας της Μωυσής ιεροψάλτης, ο θείος της ο Κοσμάς δάσκαλος. 27 ετών έμεινε χήρα. Ο σύζυγός της Πέτρος χάθηκε στα περιβόητα τάγματα εργασίας. Η πρώτη μου επαφή με τον πόντο ήταν το πρόσωπο αυτό. Διηγήσεις, ιστορίες για τα όμορφα παιδικά χρόνια στην χιλιοτραγουδισμένη Κρόμνη φώτιζαν την ώρα της αφήγησης το πρόσωπό της. Γέλια και νοσταλγία όταν της διάβαζα στην ποντιακή εστία τις ιστορίες του Βέβαια και της Στοφορίνας, του ανεπανάληπτου Φίλων Ακτενίδη. Πραγματικό μάθημα για τον πόντο ήταν για μένα όλες αυτές οι εμπειρίες. Πέθανε στην Άουσα στις 9 Οκτωβρίου του 1975 και ήταν για μένα η διδασκάλισσα στα της πίστεως και του πόντου μας. Η ευχή της θέλησε να χειροτονηθώ επίσκοπος στις 9 Οκτωβρίου του 2005. Το έτος 1983, σε ηλικία 19 ετών, ο κατακόσμων Αλέξανδρος Αποστολίδης λαμβάνει το μοναχικό σχήμα, χειροτονείται μοναχός με το όνομα Παύλος. Η 15ετής περίπου διακονία μου στο ανάκτορο της Παναγίας Σουμενάς στο Βέρμιο της Μακεδονίας μας δεν επέτρεψε να ξεθοριάσουν μέσα μου τα βιώματα αυτά, αλλά τα αύξησε. Έτσι, όταν το 2005 ήρθα να ποιμάνω τη μαρτυρική εκκλησία της Δράμας, όλα τα παραπάνω βρίσκονταν στις αποσκευές μου. 17 χρόνια κράτησε η ποιμαντορία του στη Δράμα. Στη διάρκεια της ο πόντος ήταν παντού. Με την αγιοκατάταξη ποντίων Αγίων, με την οικοδόμηση ναών με αναφορά στον πόντο.
Τα ταξίδια του στον ιστορικό Πόντο άρχισαν με τον αείμνηστο Γιώργο Ανδρεάδη ακόμη από το 1987. Έκτοτε και μέχρι το τέλος η σχέση του με την τραπεζούντα θα είναι αδιάλειπτη. Στα πρώτα κιόλας ταξίδια τελεί λειτουργίες. Πρώτη φορά μετά τον εκπατρισμό στη Μονή Βαζελώνος και στη Σουμελά. Καλλιεργεί σχέσεις προσωπικές και καρδιακές με τους ποντιόφωνους μουσουλμάνους κατοίκους. Για ευλαβικό μνημόσυνο στους νεκρούς που μείνανε σε εκείνα τα Άγια Χώματα, το 2008 εκδίδει σε συνεργασία με τον Κώστα Διαμαντίδη την καμπάνα του Πόντου του μεγάλου Φίλων Ακτενίδη, μελοποιημένη από τον Θεόφιλο Πουταχίδη. Το έργο αυτό θα αποτελέσει σημαντική παρακαταθήκη για όλον τον ποντιακό ελληνισμό. Θεέμ, πίσον με ίντερ θέλτς, μόνον στον τόπο μαύσμε, αύσμε αδάνα θαύκουμε, στον τόπον τε γενέθα. Το 2010, μετά από 90 χρόνια, λειτουργεί στην ιστορική Μονή της Παναγίας Σουμελά μαζί με τον Παναγιώτατο Οικουμενικό Πατριάρχη. Μαζί, σε 3 πολυήμερα ταξίδια, οργώνουν κυριολεκτικά την Άγια Γη. Εάν έχουμε μέσα μας σπέρματα ευσεβίας και αγάπης για τον τόπο αυτό, το οφείλουμε σε αυτούς τους προγόνους οι οποίοι μας μεταλαμπάδευσαν την ευλάβεια και την αγάπη για την πατρίδα και οι οποίοι έκλεισαν τα μάτια του χωρίς να μπορέσουν να επιστρέψουν εδώ ποτέ, μόνο καρδιακά. Γι' αυτό για μας το πατριαρχικό αυτό τρισάγιο δεν είναι συνηθισμένο. Τα βιώματά μου ήταν αδύνατο να μη σταθούν μπροστά στη Λαβρεντιανή Μονή και να την προσπεράσουν αδιάφορα. Για μένα έπρεπε ο τόπος αυτός να διαδραματίσει πρωτεύοντα ρόλο στη διάσωση της ποντιακής παραδόσεως. Διερχόμενος το πρώτο έτος της ποιμαντορίας μου και λαμβάνοντας τη σκητάλη από τα χέρια του Λαβρεντίου, 77 χρόνια μετά την κοίμησή του, κινήθηκα ταχύτατα και κατήρτισα τις απαιτούμενες μελέτες ώστε να συσταθεί η Μονή Νέα Σουμελά που ο Λαβρέντιος οραματίστηκε και παράλληλα να λειτουργήσει ένα κέντρο για τον παρευξήνιο ελληνισμό. Το τι άκουσα εσχρόνεστη και λέγειν. Πιστεύοντας στην ιερότητα του σκοπού οικέτευσα, γονάτισα, παρακάλεσα έχοντες και κατέχοντες, επιδόθηκα στη ζητία. Αυτόν τον ναό παραδίδω σήμερα στην Εκκλησία της Δράμας και στον Οικουμενικό Ποντιακό Ελληνισμό ως μνημείο μνήμης των θυμάτων της μαύρης τραγωδίας του ελληνισμού του Ευξήνου Πόντου. Τα κρομέτικα τραγωδίας είναι το κύκνιο άσμα του Παύλου. Ένα καρδιακό αφιέρωμα λόγου και ήχου στην έμβανδρη Κρόμνη, η ίστατη και μεγαλύτερη εκπλήρωση του καθήκοντος τους προγόνους. Γνωρίζω ότι οι καιροί είναι δύσκολοι. Οι έχοντες προτιμούν άλλου είδους έργα, σύμφωνα με το πνεύμα των καιρών μας. Όμως ζει ο Κύριος ο Θεός. Μέσα από τις δυσκολίες φανερώνεται η δύναμη του Θεού, στον οποίον ανήκει η τιμή, η δόξα και η προσκύνηση στους αιώνες. Αμήν.